Χέρια. Χαίρετε. Επιτέλους να μπει και κάτι σε ταλέντο εδώ μέσα. Γεια σας. Τραγουδάτε? Τραγουδάω, ναι. Και εσείς? Όχι, εγώ το βοηθάω από πίσω. Το βοηθάτε από πίσω? Το βοηθάω από πίσω. Δηλαδή όταν θα γίνετε, θα βγείτε στη σκηνή σαν αδερφή Τζαβάρα, εσείς θα είστε μπροστά και εσείς? Θα το βοηθάω από πίσω έτσι ακριβώς. Ωραία. Μάλιστα. Είναι μια καινούργια πρόταση. Ομολογουμένως μας ξαφνιάζετε. Εμένα μου αρέσει η φωνή σας, συγχαρητήρια. Δεν τραγουδίσα ακόμα, αλλά... Το νιώθω λίγο. Τι θα μας πείτε λοιπόν, πώς είναι το όνομά σας? Παναγιώτης Φωνάρας λέγομαι. Φωνάρας. Σας το είπα, έχει φωνάρα. Ωραία, καλλιτεχνικό. Λέω να πω ένα κομμάτι που νομίζω ότι το λέω πάρα πολύ καλά. Το άνοιξε πέτρα για να μπω. Σίγουρα. Η Μαρινέλα δεν το έχει πει και τόσο ωραία. Ελπίζουμε σε εσάς πια. Άνοιξε πέτρα για να μπω, ήλιος να μη με βλέπει. Μπράβο. Τέτοια ταλέντα μία στο τόσο. Μπράβο. Δικός μου. Δεν θα σκοτωθούμε, θα μας γράψουν. Η Εσπρέσο θα μας γράψει. Η Εσπρέσο θα μας γράψει. Ένα Εσπρέσο ήθελα εγώ και... Και εγώ ένα καπουτσίνο. Ένα καπουτσίνο. Τι γνώμη, πέστε μας τη γνώμη σας. Εμένα. Δεν μ' αρέσει. Δεν έχει feeling, δεν έχει φωνή, δεν έχει μου τρώσεις καταλήξεις. Συγγνώμη, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δικός μου. Είναι μια χαρά, θα διαφωνήσουμε λίγο. Αν είναι δικό μου. Μα τι κάνετε εκεί? Παίζουμε λαιμούς, είναι ένα παιχνίδι που το παίζω στα κομμωτήρια. Δικός μου. Τι σου λέω? 0.